Γεια σας κυρίες και κύριοι. Είμαστε στο λιμάνι της Κεφάλου και θα μπούμε σε αυτό εδώ το καραβάκι με το αμάξι. Θα πάμε νήσιρα για ψάρεμα. Ήρθανε και οι κυνηγοί. Έτοιμοι? Έτοιμος φίλε μου! Έτοιμος. Γεια μας. Θα έχει στοίχημα? Στοίχημα. Εννοείται, άμα θέλει και εδώ ο φίλος μου. Λοιπόν, εγώ με το θείο μου εδώ θα ψαρεύουμε. Οι άλλοι θα κυνηγήσουνε πέρδικες. Και ψαρεύουμε και πίνουμε. Και θα μπούμε στοίχημα. Ποιος θα πιάσει τα περισσότερα κιλά. Ψάρια, βιές, πέρδικες. Ο χαμένος στην πληρωνεί ένα τραπέζι. Εδώ μαζεύεται η παρέα, μεγάλη παρέα είμαστε. Φτάσαμε νωρίς στο λιμάνι και έχω τα καλάμια στο αμάξι. Ήρθε και ο κυνηγός ο Χασάνης. Πώς βλέπεις το στοίχημα φίλε? Τι θα κερδίσει? Δεν σας συμφέρει φίλε, εσείς δύο αλήθεια? Αλλά ένα ψάρι που θα πιάσουμε θα ζυγίζει 5 κιλά. Και εγώ θα πιάσω ένα κατσίκι, θα ζυγίζει 25 Το κιλά. κατσίκι μετράει. Με ξένες Γουρούνι, άγρια γουρούνια έχεις. Με ξένες πέρδικες δεν θα κάνετε μαγκές. Ό,τι χτυπήσετε εσείς. Γουρούνι μετράει, άγρια. Δεν έχει άγρια γουρούνια. Πώς? Είναι σιρό έχει. Στη Φλόρινα, στην Κοζάνη. Άγριο γουρούνο, άμα χτυπήσει ένα γουρούνι 150 κιλά πάει, χάσα το σίγουρο. Μια τούνα πρέπει να πιάσουμε μετά. Εγώ πήρα για πατάτες, θα βάλουμε γουρούνι στο φούρνο έτσι, ξέρεις. Μια χαρά. Πάρε τις πατάτες. Το αυτό και είναι το τίγκα. Θα τις φάμε όλες. Βρε το όπλο το πήρες? Πήρα και το όπλο. Σφαίρες. Δεν βλέπω εγώ. Μια με τα σκυλιά. Τι είναι βρει? Παιδιά, εσείς κυνηγήστε ή ψαράδες? Ο ένας ψαράς, ο ένας κυνηγός. Ο γιος μου είναι ψαράς. Εμείς είμαστε οι οικολόγοι της παρέας. Ερχόμαστε για να κάνουμε έλεγχο, να μην πιάσετε παραπάνω. Δεν θα χτυπήσετε τίποτα δηλαδή? Είμαστε οι οικολόγοι της παρέας. Και πράγματα από τα τζάμπο. Ναι. Ωραία φίλε, θα πάμε καλά. Γεμάτο το αυτοκίνητο και καφέδες. Δεν θέλουμε καφέ βέβαια. Τι είναι βρε? Τι λέω, ούτε σκαρμό ρε? Πάρα βγάλω. Λοιπόν, έχουμε εδώ και τραπέζι. Παιδιά, ομάδα. Όλα καλά? Τέλεια. Όλα καλά? Όλα μόλις φάμε. Μόλις φάμε, Και δύο μπουκάλια μουσια τώρα. Ένα ουισκάκι τώρα που θα πει. Τσίπουρο δεν έχει? Εγώ τσίπουρο πίνω παιδιά. Ρε φίλε, τι έχουμε εδώ? Ωραία φίλε. Τώρα πήγαινε. Ωραία φίλε, τι έχουμε εδώ? Καρδιές είναι για μένα. Για μένα. Ρε φίλε. Τι να πω. Κοίτα εδώ πράγμα. Είναι αυτό λέει. Εσύ είναι με μένα γιορτή. Greek φάβα λέει. Αυτό τι είναι? Λοιπόν, μόλις ξεκινήσαμε, 3 η ώρα ακριβώς. Πάμε! Ό,τι ξεχάσαμε. Τώρα έμεινε. Πάει. Αναπτήρα ξεχάσαμε να πάρουμε. Φτάσαμε και το τριήμερο ξεκινάει. Σήμερα είναι Παρασκευή, αύριο Σαββάτο, Κυριακή και Δευτέρα γυρνάμε μεσημέρι, βράδυ Ναι. Δευτέρα 8 η ώρα βράδυ γυρνάμε. Φτάσαμε παιδιά, κατεβήκαμε στο λιμάνι, να, κατεβαίνουν τα παιδιά. Φτάσατε? Λοιπόν, θα ρίξουμε λίγο ψωμί. Να δούμε αν συμπάνε. Ήρθανε. Θα έρθουνε. Μεγάλα είναι. Τον κουβάι ετοίμασε. Δείτε τι γίνεται εδώ παιδιά. Παιδιά, δείτε εδώ τι γίνεται. Ας το βίντεο, καλάμια. Με το που ρίξουμε τώρα με πολέγγισο δεν θα τσιμπήσει τίποτα. Παιδιά, έχουμε εδώ και ζυμάρι έχουμε. Μην τα δείχνεις, θα μας μάθουν το μυστικό. Εγώ θα ρίξω ένα casting με μόνο το like. Λοιπόν παιδιά, 18 παράμαλο με μια μικρή σαλαγκιά
και λίγο ψωμί πάνω. Τίποτα άλλο, ούτε βαρύδι ούτε φελό, τίποτα. 18 παραμάλλον, δεν έχω πιο ψηλή μαζί μου. Θα ρίξω δίπλα στα άλλα που τσιμπάνε. Ένας, 2, 3. Μάλλον η αποστολή μου θα είναι να τους καθαρίσω αυτή η εκδρομή. 3 ψάρια βγάλαμε, 3 στα 3 λαγοκέφαλα. Α, να βρε, ένα καλό ψάρι βρε επιτέλους. Αυτό είναι μπαρμπούνι. Τώρα βρήκα το κοπάδι, τη φωλιά τους βρήκα, παιδιά. Φιλιππάκι είναι, αλλά πολύ ωραίο μέγεθος για φιλιππάκι. Το τράβημα έτσι φαίνεται. Παιδιά, φιλιππάκια θα πιάσουμε. Η τηγανιά τους είναι ωραίο, αλλά αυτό δεν είναι φιλιππάκι. Εδώ κοντά. Ωραία φίλε, τι κεφαλιά είναι αυτά έτσι. Α, φιλιππάκι είναι, αλλά ωραίο μέγεθος. Ακόμα ένας λαγοκέφαλος. Να και ένας χάνος. Τώρα πάμε με τον ακροβάτη πάλι να καθαρίζουμε λαγοκέφαλα. 7 βρε έβγαλα. Παιδιά, τώρα θα κάνουμε λίγο spinning για λούτρους. Λοιπόν παιδιά, το ψάρεμα τελείωσε για σήμερα. Πεινάσαμε, ήρθαμε να φάμε. Αύριο θα πάμε σε άλλο μέρος γιατί πολλά λαγοκέφαλα είχε εδώ. Τι αύριο θα τα ρημάξουμε? Η ερώτηση είναι αυτό? Έτσι δεν θέλω, έτσι δεν θέλω. Μα ξέρω εγώ. Το στοίχημα δηλαδή θα το χάσουμε, πιστεύω εγώ αυτή τη φορά. Γιατί πολλά λαγοκέφαλα. Για τους λαγοκέφαλους λες, δεν υπάρχει θέμα, εντάξει. Δεν ήρθαμε για να βγάλουμε τα ψάρια της πέρδικες, αρκεί να περάσουμε καλά. Αυτό έχει σημασία. Αυτό. Έχουμε και ένα στοίχημα που πρέπει να κερδίσουμε. Τώρα το στοίχημα τι είναι? Ισχύει. Με τους κυνηγούς. Τι κάνουμε? Λοιπόν, Δεν μου το πάρε να το πάρω στα σοβαρά. εξήγησε. Πέρδικα κουνέλι. Εμείς ό,τι ψάρι. Γιατί ό,τι ψάρι πιάνει, δεν επιτρέπεται? Τα ψάρια. Άμα ένα πούμε, παρμούνια και τσιπούρι. Τι κυνηγάτε? Γουρούνια κατσίκες λέτε ρε, πλάκα μου κάνεις? Τι γουρούνια κατσίκες? Έχει αγριογουρούνα εδώ? Είναι κοράκι. Όχι. Αργάς γιατί? Πεκάτσα, ορτίκια. Εντάξει, άμα είναι έτσι και εσείς μόνο σαργό, τσιπούρα και παρμούνια. Σαργό τσιπούρα παρμούνια. Γιατί? Γιατί? Την αγρίδα. Και εμείς κουνέλι πέρδικα. Μούτσο, πώς τα λένε αυτά? Όλη σκοτεινιά σε απαγορεύει το κυνήγι. Και το ψάρεμα? Επιτρέπεται και τη νύχτα. Τι μετράμε, μετράμε κιλά. Κιλά. Με κιλά πάει. Γουρουνόπουλο, εντάξει. Γουρούνια απαγορεύεται, είπαμε, δεν έχει στην Ελλάδα. Εδώ κερδίσαμε εμείς οι ψαράδες, δεν είχε κουνέλι. Ιταλός το άλλο φέρνει αυτό καινούριο. Εσύ σταμάτα να τρως. Έχεις πάει όλο το τραπέζι να πούμε. Εδώ ήρθες να φας. Από το πρωί έχω φάω, παλαγάσαι. Σπίτι σου δεν είχε φαΐ? Δεν είχε, Φάγαμε, ήπιαμε. Πάμε για ύπνο. Αύριο είναι μεγάλη μέρα. Πάμε για Ειρήνη πίσω για ψάρεμα. Πάμε να ξεκουραστούμε και τα λέμε αύριο. 6 παρατέταρτο είναι παιδιά. Καλημέρα. Καλημέρα. Παιδιά, τι κάνετε εδώ ρε? Φτιάχνουμε καφέ φίλε το πρωινό. Και πού θα το γίνεται? Μπαμ! Πάνω κάνανε ένα. Παιδιά, φτάνουμε σιγά σιγά. Λοιπόν, το λιμανάκι πού είναι? Ήρθαμε παιδιά. Δεν είναι λιμανάκι αυτό ρε. Κάτι τσίμισε παιδιά τώρα. Σκαρμός θηρίο. Γραμμάρια. Σκαρμός θηρίο. Έχει δόντια. Το μέρος εδώ δεν μας πολύ άρεσε.
Δεν βολεύει, το αμάξι είναι λίγο μακριά και δεν μπορούμε να απλωθούμε έτσι να κάνουμε τα πάντα, δεν έχει πολύ χώρο. Δείτε εδώ μέρος, παραλία, ωραία, παχιά άμμο. Από εδώ θα ρίξουμε το αμάξι εδώ πάνω. Πάμε λοιπόν. Για σαρδέλα με σύρμα μέσα. Λοιπόν, θα ρίξω και μία μάνα casting. 2 hours later. Εδώ δεν έχει πολύ κίνηση, δηλαδή ένα τράβημα πήραμε. Μία μισή ώρα είμαστε εδώ. Θα αλλάξουμε πάλι μέρος. Θείε! Θα αλλάξουμε μέρος, είπα, τραβάει τώρα. Παίρνει και φρένα. Το παραλίγο να φύγει το καλάμι μέσα. Έφυγε. Πάνω είναι. Άντε ρε θείε. Τώρα έλεγα στην κάμερα ότι θα αλλάξουμε μέρος. Πάνω είναι. Δεν γάμω, το βλέπω το καλάμι ξάπλωσε. Κεφαλόπουλο θα είναι. Λογικά. Έρχεται λοξά. Λοξά, Βρεσί, σιπούρα, όχι σαργός. Μπράβο. Σιπούρα νομίζω ότι είναι ρε, είδες εδώ. Και εγώ εκεί το είδα έτσι. Πώς το βλέπεις, να με αυτό. Με ζυμάρι παιδιά, με πολυάγγιστρο ζυμάρι, ένας σαργός, θηρίο. 400 γραμμάρια. Ακριβώς 500 γραμμάρια. Ακριβώς 500 γραμμάρια σαργός. 1 hour later. Αυτός ο σαργός μας κράτησε καμία ώρα ακόμα εδώ. Αλλά μόνο αυτός ήταν, δεν είχε κάτι άλλο. Τελικά θα πάμε από την άλλη τώρα. Παιδιά, ήρθαμε στο μέρος που έβγαζα τις ζαργάνες πέρσι, στο παλιό βίντεο. Πάμε να ετοιμαστούμε να δούμε. Λοιπόν παιδιά, έχω ρίξει μια μάνα εκεί και τώρα ετοίμασα, έβαλα σαρδέλα χωρίς σύρμα. Μόνο αγκίστρι. Παιδιά, δεν ξέρω αν το βλέπετε, έχω πάρει ένα καλό τράβημα. Το ένα κάτω, το ένα έχει ανέβει πάνω. Καλό τράβημα. Πάνω είναι παιδιά και είναι ωραίο χάρη. Ωραίος σαργός ρε παιδιά. Ωραίος σαργός. 400 είναι. Για να δούμε και αν έχει και ζαργάνες και φέτος. Είχε άλλο ένα σαργό πάνω παιδιά. Λοιπόν παιδιά, μέχρι στιγμής έχουμε βγάλει όλα μαζί 2 κιλά 60 γραμμάρια. 2 κιλά 60 γραμμάρια. Έχει κάτι πάνω. Μια περκούλα μαζί με φύκια. Άλλα κι άλλα. Άλλα κι άλλα. Μόνο 3 σαργούς. Τι άλλο πιάσαμε? 4 φιλιπάκια. Μια ζαργάνα, 4 φιλιπάκια. Λίγα πράγματα. Αύριο πάλι παιδιά, αύριο το πρωί. Αύριο θα βγάλουμε. Είχαμε φαγητό. Είχαμε ωραία αποτελέσματα στο κυνήγι. Ανταγωνιζόμαστε με τους ψαράδες, το σύγχυμα τρέχει. Πιστεύουμε ότι οι κυνηγοί θα νικήσουμε αύριο. Τα αποτελέσματα Δευτέρα πρωί θα τα πούμε. Είμαστε στο πρώτο ημίχρονο ακόμα. Έχουμε ακόμα δεύτερο ημίχρονο. Είναι μπροστά οι κυνηγοί για την ώρα. Τα ψάρια που πιάσαμε ήταν 2 κιλά. Αυτοί πιάσανε 12 πέτρες. Τι έχει εδώ θεία? Αλλά η ΚΟΣ δεν έχει τέτοια συστήματα. Έλαντε. Η ΚΟΣ δεν έχει τέτοια συστήματα. Τι κάνει αυτό? Πάντα από κάτω το μοχλό τον γκάζει. Α, έχει ένα κομπί κάτω. Μας το. Βρεσί. Τι θέλεις? Συγκό δεν έχει τέτοια συστήματα. Πολύ προχωρημένοι εδώ ο Δήμαρχος είναι. Καλημέρα παιδιά. Τώρα ξημερώνει. Ήρθα λίγο για λούτσους. Αφού δεν έχει λούτσους, θα πιούμε ένα καφεδάκι. Δεν γεμάτο τέτοια ψάρια είναι εδώ. Ξεκίνησαν πάλι με τα φιλιπάκια. Κανονικά για το στοίχημα μετράει και αυτό, αλλά είναι πολύ μικρό, κρίμα. Αυτά τα πετάμε παιδιά. Δες τι έπιασα. Τι είναι αυτό πάλι? Παιδιά. Τώρα φέτος μπλέξαμε με αυτά ρε γάμο το. Τι γίνεται? Και πριν έβγαλα άλλο ένα,
9 τέτοια έβγαλα. Λοιπόν, πάμε τώρα στην παραλία που βρήκαμε χθες. Να τα πούμε εκεί. Εκεί έχει ψάρια θεία? Έχει. Για να δούμε. Ζυμαράκι να δοκιμάσουμε. Ήρθαμε εδώ παιδιά. Έχει κάτι φυκιάδες εδώ μπροστά. Έχει φυκιά μπροστά εδώ. Powerade με γεύση ψάρι. Το θέρμα είναι γεμάτο ψάρια. Παιδιά, στη μάνα χτύπησε κάτι. Ω, παίρνει θεία, παίρνει. Το αφήσουμε να φάει καλά. Ω, βολίδα. Λοιπόν, πάνω είναι. Ωραίο ψάρι. Λες, σκάλωσε. Βγήκε παιδιά, αλλά το ψάρι δεν είναι πάνω μάλλον. Πάνω είναι ρε. Είχε κουραστεί το ψάρι. Ωραίος αργός παιδιά. Σαργουδάρες έχει εδώ ρε παιδιά. Οι κυνηγοί τα ρήμαξαν σήμερα πάλι. Ακούμε τουφεκίες από πίσω μας. Το στοίχημα το χάσαμε μάλλον. Ακόμα συνεχίζεται, είμαστε στις παρατάσεις. Κυνηγοί, πώς πήγατε? Πόσα? Έλα ρε! Όλα μαζί πόσα? Τι έγινε? Τώρα όλα μαζί καμία 20 θα είναι. Εσύ 3? 2? 3 μου είπαν ότι χτύπησε. Το ένα δεν το βρήκες. Άστα τα χαμένα, άστα. Πόσα έχασες? Ένα εδώ, ένα από εδώ. Τα χτύπησες και δεν τα βρήκες? Ή τα αστόχησες? Εδώ. Παιδιά, το στοίχημα πάει, το χάσαμε. Για να δούμε. Ζυγίζουμε τις πέρδικες παιδιά. 2 είναι, 2. 2 πέρδικες είναι εδώ μέσα. Ακριβώς ένα. 950 είναι. Δεν τα πιάσα. Και πού να ζυγίσουμε Γιατί για αυτές 4 είναι εδώ. 1,5 κιλό είναι αυτό. 1,5 κιλό είναι αυτό. Αυτές είναι 2 κιλά. Όχι ρε. Ένα 930. Πόσες είναι εδώ? 4. Περίπου ίδιο μέγεθος είναι όλα, μισό κιλό. Ένα ροφό θέλουμε. Έλα καλά. Μπράβο παιδιά. Ωραία ψάρια. Ωραίες πέρδικες. Όλα τα ζυγίσουμε, Εμείς έχουμε 20 Μαζί με χθες και σήμερα 12 τα χτες. Βρήκες άλλη εδώ. Είναι πια, το απόγευμα ακόμα. 15. Του Τάσου μην τα μετράς. Δεν μετράω. 3, 15. Πάμε στο κάστρο. 17. 3 έχουν ο Τίμ και ο Μεμέτης, 20. Λοιπόν παιδιά, θα πάμε για φαγητό τώρα, έχω ετοιμαστεί για φαγητό. Είναι ένας που κάνει σπίνινγκ και λέει έχει λούτσους, έχει βγάλει 2 μεγάλους. Θα ρίξω καμία βολή, θα δοκιμάσω την τύχη μου. Στη σειρό είμαστε, για ψάρια μα ήρθαμε. Ένα λούτσο θα το πάρω τώρα. Αυτό είναι το ψαράκι μου για λούτσους, έχω βγάλει με αυτό. Έχω ένα λούτσο πάνω. Πάμε εκεί. Είναι μικρός, θα το αφήσω ρε. Ρε με το που ήρθες ρε τυχερέ. Ναι. Με το που ήρθες, να ήρθε αυτός, ο Ουρλής και έχω καλά. Κάτσε να φέρω τη μέτσα. Μου το δεν θέλω να λερωθώ. Εδώ θα το αφήσω αυτό. Να φύγει. Βολίδα! Βολίδα! Αυτός για κυνήγι ήρθε, πάλι λούτσα θα βγάλει τώρα. Από εδώ και πέρα ντυμένος θα έχουμε για ψάρεμα. Με τα καλά. Στη δεύτερη βολή παιδιά τσίμησε ο Λούτσος, τον έβγαλα. Αφού έχω στο αμάξι όλα τα εργαλεία είπα να κάνω μια βολή. Στη δεύτερη βολή μου κάτσε. Μικρά κοιτάνε, το άφησα πάλι μέσα. Το στοίχημα έτσι κι αλλιώς πάει, το χάσαμε με διαφορά. Λοιπόν, τα λέμε αύριο το πρωί που θα ψαρέψω πάλι. Πάμε για πρωινό. Μεσημέρι έγινε ρε. Καλημέρα παιδιά. Σήμερα κοιμηθήκαμε πολύ. Κάθε μέρα ξημέρωμα πηγαίναμε ψάρεμα. Τώρα πάμε πρωινό. Χαλαρά, δεν έχει κυνήγι. Ελιές, καφέ και τόσο. Καφέ, αυγό. Εσύ δεν τρως Βασάνη? Εσύ δεν τρως? Δεν τρως? Μου έκοψε την όρεξη ο θείος. Γιατί τι έκανε? Τώρα δεν έρχεται να ρίχνει την όρεξη του τσιγάρου.
Το πρωί τα ίδια. Τηλεόραση τσιγάρο. Στην Ολλάνδη. Από το τσιγάρο, Ναι. Κύριο Παγωτέα. Έφαγες. Χειμωνό. Έφαγα. Παιδιά, πόσα κιλά μπερδίκες, τα ζυγίσατε? Όχι. Άμα δεν τα ζυγίσετε δεν μετράει στο στοίχημα. Δεν μπορούμε να τα σηκώσουμε, ρε φίλε. Δεν μπορούμε να τα σηκώσουμε, πώς θα ζυγίσουμε. Εγώ τα ψάρια μου τα ζύγισα. Έχουμε περάσει το όριο της ζυγαριάς. Το λούτσο τον άφησα πάλι μέσα, δεν το ζύγισα. Δεν μετράει αυτό. Χωρίς το λούτσο 2,5 κιλά. Έχουμε περάσει το όριο της ζυγαριάς, δεν ζυγίζει. Τέτοιο, άμα βγάλουμε τους περάσαμε, παιδιά. Πάμε ένα ψάρεμα. Άμα προλάβουμε, άμα πιει την πύρα του. Μία μπύρα και φύγαμε. Φίλε, Όμορφος είσαι. θα πηγαίναμε για ψάρεμα. Ναι, Τι κάναμε εδώ, τι είναι πήγαινε αυτό? και έρχομαι. Τι είναι αυτό? Αυτό θα στολίστηκα. Το ψάρεμα ακυρώθηκε, παιδιά. Το ψάρεμα ακυρώθηκε. Περιμένοντας το καράβι να πάμε. Το ψάρεμα πέτυχε, γράψει. Το ψάρεμα πέτυχε. Έτσι. Πέτυχε το ψάρεμα. Πάμε ξενοδοχείο να ξεκουραστούμε λίγο και σε 3 ώρες είναι το καράβι. Στοίχημα είναι στοίχημα. Το πληρώσαμε το τραπέζι μόλις. Το πληρώσαμε το τραπέζι, Σε καλά στην υγεία σου, φίλε μου. Τώρα θα φάμε. Θα φάμε. Ο μάγειρας μαγειρεύει. Περιμένουμε το Star Blue. Τώρα πιάζουμε και ψάρια. Μόλις φάμε. Τη φέτα θα βγάλεις έξω, Πυρούνια έχουμε. Ανάψω και μια φωτιά να ψήσουμε κανένα σαργό. Πρέπει πιο χαμηλά. Τα πήρε ο αέρας, τα πει τα ψάρια. Τέχνη θέλει. Πιο χαμηλά. Να μοιραστεί. Πρέπει πιο χαμηλά. Σαν την μάνα μου και εσύ πιο χαμηλά. Πιο χαμηλά. Εγώ το αλάτι έτσι βάζω από ψηλά. Όχι, να πάει ρε παντού. φίλε, λίγο. παντού πάει. Παντού Άμα πάει. χαμηλά. Τα ρίμαξε στα αλάτια. Όχι ρε φίλε. Έτσι μπαίνει το αλάτι. Κλεμμένο με άδεια το μαχαίρι, κόβει τα πάντα. Κόβει τα πάντα. Ένας είναι ο Σαλονικιός. Στους πάλους, ο Σαλονικιός. Αλλά απλώς τώρα κάνουμε ένα φτωχικό φαγητό. Είμαστε 5 άτομα, έχει 3 πυρούνια. Αφάμε εμείς οι 2. Φίλε, αυτό είναι φαΐ. Και μπριζόλες και άλλα μου λες. Θαλασσινό αεράκι και φαΐ. Το καράβι ήρθε, παιδιά. Ήρθε η ώρα να φύγουμε. Έλα. Αλκοολτές έχει, Δήλωση για τον χρόνο. αλκοολτές λέει έχει, τον άλλο μήνα εδώ, Ναι. με πολλές μπύρες. Βότκα δεν έχει, γιατί δεν μπορούν να πιούνε, γιατί πάνε κοιμούνται. Μόνο μπήρες. Ναι. Χαλαρά. Τράβα εδώ τα παλικάρια. Του χρόνου θα τον βάλουμε μονόκλινο. Αυτός είναι καλός. Μέχρι τις 4 ήπια ουίσκια Ναι. και πήγε κυνήγι. Έτσι. Αυτός. Παλικάρι. Έπιασες ή χτύπησες? Έπιασε. Με τα χέρια. Απόχη. Αυτός είναι. Όλοι οι άλλοι είναι τα μπάζα. Χαιρετήσω. Γιατί? Χάρηκα. Θα έρθεις μαζί Τον άλλο μας. μήνα θα είμαι πέρα. Βρε, θα έρθεις μαζί μας. Χάρηκα, φίλε. Θα τα πούμε τον άλλο μήνα μέσα. Όλα τα καλά τελειώνουν γρήγορα. Περάσανε γρήγορα οι μέρες, περάσαμε ωραία, ψάρια δεν έχει, δεν πειράζει. Το θέμα δεν είναι να βγάζουμε ψάρια και μπερδίκες, Σημασία έχει, περάσαμε πολύ καλά. Αυτό. See you next year. See you! Next time. Γιατί ήρθε να μας πάρει? Μια χαρά ήμασταν εδώ. Είχαμε τις μπύρες, έχουμε τον Κουκούλα Τάσο. βάλε, την κουκούλα Ναι. εκεί. Για πες see you See you later. next time. Next month. Next month. Next month. Be coming again. Yeah, to be continued. Αυτό είναι πάρε βίντεο. Αυτό είναι. Θα το ρημάξω εγώ σε λίγο. 2 ποτήρια ήπιε, τέλος. Knockout. Κοίτα τον Φάνη, τι έπαθες? ύπνο θέλει.
Πιάου.